Από το Portland, καλωσορίσατε στο Σύνοψης. Όλα όσα πρέπει να γνωρίζετε για αυτά που συμβαίνουν γύρω μας και πώς μας επηρεάζουν. Σήμερα Πέμπτη, 11 Σεπτεμβρίου, θα μιλήσουμε για το Αλτσχάιμερ. September is World Alzheimer's Awareness Month. As everyone is hoping for a cure, there have been many advances. Ο Σεπτέμβριος είναι ο παγκόσμιος μήνας ευαισθητοποίησης για την νόσο Αλτσχάιμερ. Καθώς όλοι ελπίζουν σε μια θεραπεία, έχουν σημειωθεί σημαντικές εξελίξεις. Το Αλτσχάιμερ είναι μια ασθένεια που επηρεάζει εκατομμύρια ανθρώπους σε όλο τον κόσμο και αφορά όχι μόνο όσους νοσούν, αλλά και αυτούς που τους φροντίζουν. Καθώς ο παγκόσμιος πληθυσμός γερνά, η ανάγκη για ενημέρωση, πρόληψη και αποτελεσματική φροντίδα γίνεται πιο επιτακτική από ποτέ. Στο σημερινό επεισόδιο θα εξετάσουμε τι γνωρίζουμε σήμερα για το Αλτσχάιμερ, ποια είναι τα πρώιμα σημάδια του, γιατί η έγκαιρη διάγνωση είναι καθοριστική και ποιες είναι οι πιο πρόσφατες εξελίξεις στην έρευνα και τις θεραπευτικές προσεγγίσεις. Καλεσμένος ο Δ. Κωνσταντίνος Λικέτσος, καθηγητής ψυχιατρικής και επιστημών της συμπεριφοράς στην Ιατρική Σχολή του Πανεπιστημίου Johns Hopkins στη Βαλτιμόρη των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής. Οι καλεσμένοι εμπειρογνώμονες σε κάθε επεισόδιο του Σύνοψης εκφράζουν απολύτως προσωπικές τους απόψεις. Δόκτωρ Λικέτσο, να σας καλωσορίσουμε στο podcast Σύνοψης. Χαίρομαι που είμαι μαζί σας. Τι είναι η νόσος Αλτσχάιμερ και πώς σχετίζεται με την άνοια? Ας ξεκινήσουμε από την ιδέα της άνοιας. Η άνοια ουσιαστικά περιγράφει μια κλινική κατάσταση όπου κάποιος αρχίζει να χάνει τη λειτουργικότητα της μνήμης και επίσης τη λειτουργικότητα άλλων γνωσιακών λειτουργιών όπως η ελεύθερη σκέψη, η χρήση της γλώσσας κτλ. Και αυτή η έκπτωση, αυτές οι αλλαγές στη μνήμη και στις άλλες γνωσιακές έχουν λειτουργική επίπτωση. Δηλαδή δεν μπορεί ο άνθρωπος πια να λειτουργήσει στην καθημερινότητα, δυσκολεύεται να οδηγήσει, έχει πρόβλημα να διαχειρίζεται χρήματα και στην πιο βαριά κατάσταση μπορεί να έχει προβλήματα με την αυτοεξυπηρέτηση, να δίνεται, να πλένεται κτλ. Αυτή είναι η ιδέα της άνοιας. Δηλαδή έχουμε έκπτωση νοητική συν λειτουργική επίπτωση. Η άνοια, άμα τη δούμε επιδημιολογικά, διαπιστώνουμε ότι κυρίως τη βλέπουμε σε ανθρώπους μεγαλύτερης ηλικίας. Δηλαδή μπορεί να συμβαίνει σε οποιαδήποτε ηλικία, πιο νωρίς μπορεί να έχει σχέση με εγκεφαλική κάκωση, αλλά κυρίως την άνοια τη βρίσκουμε σε ανθρώπους 70 και απάνω. Αν υπολογίσουμε ανθρώπους 80 και απάνω, περίπου ένα 30% έχουν άνοια. Στα 65 είναι περίπου 1%, αυξάνεται με την ηλικία. Αυτή λοιπόν είναι η άνοια. Επειδή η άνοια αντιπροσωπεύει προβλήματα στη λειτουργικότητα του εγκεφάλου, αυτό που προκαλεί την άνοια είναι κάποια εγκεφαλική πάθηση. Το πιο απλό για να καταλάβουμε, θα μπορούσε κάποιος να έχει ένα εγκεφαλικό, να καταστρέψει αυτό το εγκεφαλικό πολλές περιοχές μνήμης, σκέψης κτλ. Να μην είναι λειτουργικός. Αυτό είναι, όπως θα λέγαμε, εγκεφαλοαγιακή άνοια. Η πιο συχνή όμως αιτία της άνοιας, δηλαδή αν πάρουμε όλους που έχουν άνοια και κοιτάξουμε να δούμε τι έχει μέσα ο εγκέφαλός του, βρίσκουμε μια σειρά από παθήσεις οι οποίες έχουν σχέση με νευροεκφύλιση, με συσσόρευση πρωτεϊνών και διάφορες άλλες αλλοιώσεις. Η πιο συχνή είναι η λεγόμενη νόσος Αλτσχάιμερ. Άρα η Αλτσχάιμερ είναι η πιο συχνή αιτία της άνοιας σε ηλικιωμένους ανθρώπους. Υπάρχουν και άλλες αιτίες της άνοιας, όπως η νόσος Πάρκινσον, η μετοποκροταφική έκπτωση, το λεγόμενο FTD και άλλες, όπως είπαμε και την αγκιακή. Και είναι δυνατόν κάποιος να έχει Αλτσχάιμερ χωρίς άνοια. Γιατί ξέρουμε τώρα ότι οι αλλοιώσεις του εγκεφάλου που λέμε εμείς είναι Αλτσχάιμερ, ξεκινάει χρόνια αν όχι δεκαετίες πριν από τα πρώτα συμπτώματα. Μάλιστα. Μπορείτε να μας πείτε πόσοι άνθρωποι πάσχουν από αυτή τη νόσο? Οι αριθμοί των ανθρώπων που έχουν άνοια σχετίζεται σαφώς με την ηλικίωση του πληθυσμού.
Επειδή είπαμε στους 65 είναι 1% και πάνω από 80 μπορεί να είναι 1/3, όσο πιο πολλούς 80, 90 και 100 έχουμε, τόσο πιο μεγάλη είναι η αριθμή. Σε παγκόσμιο επίπεδο, αν μετρήσουμε, δεν έχει γίνει συγκεκριμένη μέτρηση στις περισσότερες χώρες, είναι προβλέψεις αυτές, μιλάμε αυτή τη στιγμή το 2025 γύρω στα 50 με 60 εκατομμύρια άνθρωποι παγκοσμίως που πάσχουν από άνοια. Στην Ελλάδα το αντίστοιχο νούμερο είναι γύρω στις 200 με 300.000. Και επίσης όμως πρέπει να προσθέσουμε στον αριθμό ανθρώπων που έχουν άνοια αυτούς οι οποίοι έχουν MCI, Mild Cognitive Impairment, η ήπια έκπτωση νοητική. Αυτό είναι πρόδρομο στάδιο. Δηλαδή, ανάλογα με το χρόνο, άνθρωποι που έχουν MCI εξελίσσονται να έχουν άνοια μετά από μερικά χρόνια. Όχι όλοι και όχι αμέσως. Αν λοιπόν προσθέσουμε τον αριθμό ανθρώπων με άνοια και τον αριθμό ανθρώπων με MCI, σε πληθυσμιακό επίπεδο σχεδόν διπλασιάζονται τα νούμερα. Προσθέτουμε επίσης τώρα ότι άνθρωποι με άνοια κυρίως, αλλά πολλές φορές και αυτοί με MCI, χρειάζονται υποστήριξη και φροντίδα, συνήθως από κάποιον στην οικογένεια. Δηλαδή υπάρχουν οι λεγόμενοι φροντιστές. Αυτά κατά έναν ασθενή αναλογούν περίπου 1, 2, 3 φροντιστές ανάλογα με το πόσες ανάγκες έχουν. Άρα πήραμε την άνοια, 50 εκατομμύρια παγκοσμίως. Το διπλασιάσαμε με το MCI, 100 εκατομμύρια. Τώρα προσθέτουμε 1 με 2 άτομα ή έχουμε πλησιάσει δηλαδή στα 150 με 200 εκατομμύρια παγκοσμίως που ζουν με άνοια, είτε επειδή πάσχουν είτε επειδή φροντίζουν. Και αυτός ο αριθμός θα αυξηθεί στο μέλλον? Αυτός ο αριθμός θα αυξηθεί όσο αυξάνεται το προσδόκιμο ζωής. Παίζει και ρόλο το αν θα έχουμε καλύτερους διαγνωστικούς τρόπους στο μέλλον και οι άνθρωποι θα εξετάζονται σε μικρότερες ηλικίες? Σωστά, οι αριθμοί θα αυξηθούν επειδή έχουμε πολύ καλές διαγνωστικές ικανότητες τώρα. Ναι, αυτό ισχύει. Αλλά κάποια στιγμή θα βρίσκουμε εύκολα, θα γίνεται διάγνωση, θέλω να πω. Ωραία. Ποια είναι τα στάδια εξέλιξης της ασθένειας? Μπορείτε να μας εξηγήσετε πώς αλλάζει η λειτουργικότητα του ατόμου μέσα από το καθένα? Ναι, βέβαια. Να ξεκινήσουμε να πούμε ότι υπάρχουν μορφές άνοιας που δεν είναι προοδευτικές, δεν χειροτερεύουν και μάλιστα μπορούν να καλυτερεύσουν. Πάμε πάλι στην εγκεφαλική κάκωση. Οι άνθρωποι που πάθουν σοβαρή κάκωση και μπορεί να έχουν άνοια, μπορεί με τον καιρό ο εγκέφαλος να αναλάβει πάλι λειτουργικότητα και να γίνει πιο ήπια η άνοια. Το ίδιο ισχύει με την εγκεφαλοαγγειακή που μπορεί να είναι και σχετικά στάσιμη. Ας πούμε όμως γενικά ότι είναι θέμα λειτουργικότητας. Δηλαδή το πρώτο στάδιο είναι το λεγόμενο MCI, που υπάρχουν μετρήσιμες εκπτώσεις μνήμης κτλ. Αλλά ο άνθρωπος είναι ουσιαστικά λειτουργικός. Το δεύτερο είναι το ήπιο στάδιο άνοιας, που ο άνθρωπος αρχίζει να χάνει τη λειτουργικότητα, αλλά χάνει κυρίως λειτουργικότητα στα λεγόμενα instrumental activities of daily living. Οδήγηση, χρήση χρημάτων, ανεξαρτησία στο σπίτι, να μπορεί να μαγειρεύει κτλ. Το επόμενο στάδιο είναι όταν αρχίσει η έκπτωση να επηρεάζει τη δυνατότητα αυτοεξυπηρέτησης. Δηλαδή μπορεί αρχικά ο άνθρωπος να μην ξέρει να διαλέγει σωστά τα ρούχα του ανάλογα με τον καιρό που έχει έξω. Αρχίζει δηλαδή και χρειάζεται υπενθυμίσεις, χρειάζεται κάποια βοήθεια στο να διαλέγει τα ρούχα του. Αυτό είναι το επόμενο στάδιο που αρχίζουν η αυτοεξυπηρέτηση να επηρεάζεται. Αλλά ο άνθρωπος χρειάζεται κυρίως επίβλεψη, υποστήριξη. Δεν χρειάζεται hands-on care για την υποστήριξη. Και το τελευταίο στάδιο είναι εκεί που ξεκινάει το hands-on care. Τώρα ο άνθρωπος χρειάζεται μια γυναίκα να την βοηθήσουν να κουμπώσει το σουτιέν, να κουμπώσει το πουκάμισό του κτλ. Βέβαια, αν ο άνθρωπος ζήσει μέχρι τα τελευταία στάδια, οι άνθρωποι με άνοια που είναι πιο νέοι και πιο υγιείς, μπορεί να είναι κατάκλητοι και να χρειάζονται και μάλιστα πολλά χρόνια που να είναι στο κρεβάτι και να μην μπορούν να αυτοεξυπηρετηθούν καθόλου, να τους ταΐζουν, να τους γυρίζουν κτλ. Άρα, ποια θα λέγατε ότι είναι τα συνηθισμένα συμπτώματα του Αλτσχάιμερ? Είναι 3 περιοχές, 3 τομείς. Είναι τα γνωσιακά, που ο άνθρωπος ξεχνάει, μπορεί να επαναλαμβάνει, να ρωτάει το ίδιο, να χάνει πράγματα, να μπερδεύεται. Επίσης, τα άλλα γνωσιακά είναι να μην ξέρει να βρίσκει λέξεις, να μην μπορεί να εκφραστεί.
Μπορεί να έχει αυτό που λέμε απραξία, δηλαδή να μην ξέρει πώς να κουμπώσει τα κουμπιά ή να κάνει άλλα fine motor movements. Και μπορεί να υπάρχει και αγνωσία, δηλαδή ο άνθρωπος να μην αναγνωρίζει το περιβάλλον, να βλέπει ένα πρόσωπο, μπορεί να ξέρει που είναι η μύτη, που είναι τα μάτια, που είναι το στόμα, που είναι τα αυτιά και του λες μετά ποιανού είναι αυτό το πρόσωπο, δεν ξέρει. Δεν μπορεί να κάνει αυτό το integration of information για να προχωρήσει, να ξέρει, να έχει γνώση πιο περίπλοκη. Τα λειτουργικά συμπτώματα μπορεί να οδηγήσει, μπορεί να διαχειριστεί χρήματα, μπορεί να ψωνίσει, αυτά είναι τα instrumental activities. Και μετά είναι τα πιο basic που έχουν σχέση με την αυτοεξυπηρέτηση. Μπορεί να ντυθεί, να βγάλει τα ρούχα του, μπορεί να πλύνει τα δόντια του κτλ. Μέχρι τα τελευταία στάδια βέβαια που έχει ακράτεια, που δεν μπορεί να σταθεί στα πόδια του, δεν μπορεί να περπατήσει κτλ. Ας προσθέσουμε ένα τρίτο πολύ σημαντικό τομέα που είναι τα νευροψυχιατρικά συμπτώματα. Αυτά κατά τη διάρκεια της πορείας της άνοιας σχεδόν όλοι τα παθαίνουν κάποια στιγμή. Ή αυτά μπορεί να είναι απάθεια στα πρώτα στάδια, δηλαδή έλλειψη ενδιαφέροντος, ο άνθρωπος να μην θέλει να κάνει κάτι, να προσπαθήσεις να τον πείσεις να πάμε έξω, να κάνουμε ένα περίπτωτο και να μην ενδιαφέρεται, να έχει πλήρη απάθεια. Μπορεί να υπάρχουν συμπτώματα ευερεθιστότητας, άγχος, κατάθλιψη, προβλήματα ύπνου, μπορεί να υπάρχουν παραλυρήματα, ψευδαισθήσεις, μπορεί να υπάρχει επιθετικότητα, ανησυχία. Όλα αυτά συνολικά τα λέμε νευροψυχιατρικά συμπτώματα. Γνωρίζουμε τι προκαλεί το Αλτσχάιμερ? Άμα μιλήσουμε τώρα, είπαμε άνοια, πολλές αιτίες, μία αιτία η Αλτσχάιμερ. Ας το πάρουμε πρώτα περιγραφικά. Άμα κοιτάξουμε τον εγκέφαλο σε κάποιον που έχει φύγει με Αλτσχάιμερ, θα δούμε συσσόρευση πρωτεΐνες που λέγεται β-amyloid, που είναι έξω από τα κύτταρα του εγκεφάλου, συσσόρευση πρωτεΐνες που λέγεται phosphorylated tau, που είναι μέσα στους νευρώνες, τα εγκεφαλικά κύτταρα, εκφύλιση του εγκεφάλου, δηλαδή θάνατο των κυττάρων, και γλίωση, δηλαδή αρχίζει να κάνει scar tissue ο εγκέφαλος εκεί που πεθαίνουν οι νευρώνες, και ουσιαστικά ελάττωση του όγκου, δηλαδή πεθαίνουν σιγά σιγά οι περιοχές του εγκεφάλου. Το γιατί γίνεται αυτό στη νόσο Αλτσχάιμερ συγκεκριμένα είναι ακόμα θέμα συζήτησης. Η γενική ιδέα είναι η λεγόμενη αμυλοειδής υπόθεση. Η ιδέα εκεί είναι ότι αυτό το β-amyloid, οι πρωτεΐνες, αρχίζουν και συσσωρεύονται σιγά σιγά στα 50, στα 60 και δημιουργούν ένα καταράκτη αλλαγών στον εγκέφαλο. Μετά δημιουργούνται η συσσόρευση της πρωτεΐνης tau, πεθαίνουν τα εγκεφαλικά κύτταρα και ο εγκέφαλος μικραίνει στον όγκο του. Αυτή είναι η βασική ιδέα. Άρα πιθανότατα υπάρχουν γενετικές επιδράσεις, υπάρχουν περιβαλλοντολογικές επιδράσεις. Ας πούμε, ένας παράγοντας κινδύνου είναι η υπέρταση στη μέση ηλικία. Δηλαδή αν έχεις υπέρταση στα 50 σου, μπορεί να αυξάνει τον κίνδυνο να πάθεις άνοια λόγω Αλτσχάιμερ στα 70 ή 80. Είναι πολύ περίπλοκο το θέμα, αλλά πρέπει να υπολογίσουμε ότι είναι παράγοντες που ακόμα δεν τους ξέρουμε. Άμα τους ξέραμε θα είχαμε θεραπείες. Υπάρχουν κάποιοι άλλοι παράγοντες που βασίζονται σε στοιχεία και αυξάνουν τις πιθανότητες κάποιος να νοσήσει? Η κατάθλιψη στη μέση ηλικία είναι ένας παράγοντας που επηρεάζει. Η χρήση ορισμένων φαρμάκων, τα οποία είναι λεγόμενα αντιχολινεργικά. Ο διαβήτης, γενικότερα το μεταβολικό σύνδρομο που σχετίζεται με το διαβήτη. Η χολυστερίνη υψηλή, το κάπνισμα, η χρήση αλκοόλ, έστω και μικρή αλλά σίγουρα υπερβολική. Και να τονίσω ότι το μονοπάτι από φυσιολογικό σε άνοια δεν είναι το ίδιο για όλους. Υπάρχουν διαφορετικά μονοπάτια. Και αυτό έχει μεγάλη σημασία στην περίοδο του precision medicine, ιατρική ακριβίας, γιατί θέλουμε να ξέρουμε πώς θα υποκατηγοροποιήσουμε την νόσο Αλτσχάιμερ. Μπορεί εσείς να έχετε την Alzheimer τύπου 1 και εγώ να έχω την 4. Αλλά αυτή τη στιγμή δεν ξέρουμε ποια είναι η 1 και η 4. Προσπαθούμε να τις καθορίσουμε, γιατί γίνονται βιολογικές μελέτες για να κατανοήσουμε αυτή τη διαφοροποίηση. Αναφέρατε τους γενετικούς παράγοντες προηγουμένως. Η κληρονομικότητα πόσο σημαντικός παράγοντας είναι? Υπάρχουν γονίδια
τα οποία εάν τα πάρει κανείς από τους γονείς του θα πάθει 100% άνοια Αλτσχάιμερ αν ζήσει στην κατάλληλη ηλικία. Αυτό συνήθως ξεκινάει στα 40-50, μπορεί να φτάσει και πιο πολύ. Και υπάρχει τρόπος να ανιχνεύουμε αυτά τα γονίδια? Ναι, βέβαια από όλους τους ανθρώπους με Αλτσχάιμερ αυτά τα γονίδια που ξέρουμε τώρα, που ένα γονίδιο από μόνο του κάνει την άνοια, είναι περίπου το 5% των περιστατικών. Δηλαδή το 95% δεν αφήνεται σε ένα γονίδιο. Το 95% είναι λεγόμενο σποραδικό ή πολυγονιδιακό, που σημαίνει ότι συνδυάζονται πολλά γονίδια. Και ο συνδυασμός γονιδίων διαφέρει από άνθρωπο σε άνθρωπο. Οι υπολογισμοί που έχουν γίνει είναι ότι κατά περίπου 60 με 70% η επίπτωση της Αλτσχάιμερ οφείλεται στο DNA και ότι μπαίνουν στη συζήτηση κάπου 30 με 60 διαφορετικά γονίδια. Μάλιστα. Πότε κάποιος πρέπει να απευθυνθεί σε ένα ειδικό και ποια είναι η σημασία της έγκαιρης διάγνωσης? Για μένα όσο το πιο νωρίς τόσο καλύτερα. Βέβαια αυτό είναι δύσκολο γιατί είναι πολύ στιγματισμένη η πάθηση και ο κόσμος λέει δεν θα πάω στο γιατρό γιατί θα μου βάλει label και βάζοντας μου το label θα αρρωστήσω. Φαντάζεσαι, δηλαδή το σκεπτικό δεν είναι λογικό. Αλλά ο λόγος που θέλει να πάει κανείς νωρίς, ιδιαίτερα στη φάση του MCI, είναι ότι υπάρχουν παρεμβάσεις που μπορεί να τις κάνει κανείς. Δηλαδή αλλαγές στην καθημερινότητα όπως χάσιμο βάρους, καλό έλεγχο του ζαχάρου και της πίεσης. Η πίεση πρέπει να ελέγχεται σε συγκεκριμένες παραμέτρους. Άλλος λόγος για την πρώιμη διάγνωση είναι ότι ο άνθρωπος χάνει λειτουργικότητα και ίσως χρειάζεται να γίνουν παρεμβάσεις για την ασφάλεια. Ή κάποιος ο οποίος δεν μπορεί να ζήσει μόνος. Δηλαδή αυτός είναι ο άλλος λόγος, ότι η λειτουργικότητα μπορεί να είναι τέτοια ότι για λόγους ασφαλείας πρέπει η διάγνωση να γίνει και να δοθεί υποστήριξη. Με ποιους τρόπους γίνεται η διάγνωση, αφού οι παθολογικές μεταβολές στον εγκέφαλο μπορεί να ξεκινήσουν και χρόνια πριν την εμφάνιση των πρώτων συμπτωμάτων? Η έγκαιρη διάγνωση είναι για ανθρώπους συμπτωματικούς. Πώς λοιπόν γίνεται η συμπτωματική διάγνωση? Είναι 4 κομμάτια. Το ένα είναι το ιστορικό. Δηλαδή ρωτάμε τον ασθενή και το περιβάλλον, την οικογένεια για τα συμπτώματα. Πότε ξεκίνησαν, ποια είπανε, πώς εξελιχθήκανε και κοιτάζουμε τους 3 τομείς που είπαμε. Γνωσιακή έκπτωση, λειτουργική έκπτωση και νευροψυχιατρικά. Κοιμάται ο άνθρωπος καλά, μπορεί να είναι αυτό που εξελιχθεί κτλ. Αυτό το ιστορικό. Το δεύτερο είναι η βασική εξέταση που κάνουμε. Εδώ είναι μέτρηση της λειτουργικότητας της μνήμης. Και υπάρχουν διαφόρων ειδών τεστ, τα οποία μπορεί να γίνουν και πολύ εύκολα σε εξωτερικό περιβάλλον, όπως το Mini Mental State Examination ή το Montreal Cognitive Assessment, τα οποία μας δίνουν μια πρώτη ένδειξη του εάν ο άνθρωπος μπορεί να έχει MCI ή άνοια. Εάν όντως ανησυχούμε, πάμε στο επόμενο επίπεδο, πιο περίπλοκες γνωσιακές μετρήσεις, που είναι τεστ μνήμης, γλώσσας, εκτελεστικού κτλ. Άρα πάμε στο ιστορικό, στην εξέταση των λειτουργιών, μετά σε εξετάσεις που αποκλείουν ορισμένες αιτίες. Δηλαδή σπάνια μπορεί κανείς να έχει προβλήματα λόγω υποθυρεοδισμού, λόγω ανεμίας, λόγω εγκεφαλικού όγκου. Άρα ο σκοπός εκεί είναι να κάνουμε μια απεικόνηση, να κάνουμε διάφορες μετρήσεις, να βεβαιωθούμε ότι δεν υπάρχουν αυτές οι λεγόμενες θεραπεύσιμες και αντιστρέψιμες αιτίες της άνοιας. Το τέταρτο κομμάτι, που είναι σχετικά καινούριο, βασίζεται σε λεγόμενους βιοδείκτες που είναι συγκεκριμένοι για κάθε πάθηση. Δηλαδή για την νόσο Αλτσχάιμερ έχουμε βιοδείκτες τώρα που μπορεί να μας βοηθήσουν να μετρήσουμε πόσο έχει συρρικνωθεί ο εγκέφαλος, ιδιαίτερα περιοχές του εγκεφάλου όπως η υπόκαμπη που είναι κέντρα μνήμης. Δηλαδή μπορούμε με ένα MRI τώρα να μετρήσουμε εάν ο υπόκαμπος ο δικός μου είναι στο 1%, ή 5%, ή 10% ή 90% του πληθυσμού. Και άνθρωποι που έχουν Αλτσχάιμερ είναι συρρικνωμένος γύρω στο 1 με 5%. Οι πιο σημαντικοί δύο δείκτες αυτή τη στιγμή είναι αυτοί που μετράνε τα αμυλόιντ και τα τάου. Και υπάρχουν δύο μορφών. Μία είναι τα λεγόμενα PET scans, τα οποία είναι είδος τομογραφίας, που μας βοηθάνε να ανιχνεύσουμε πόσο αμυλοειδές ή πόσο τάου έχει ο άνθρωπος στον εγκέφαλο. Αντιστοίχως μπορεί να κάνουμε αυτή τη μέτρηση με εξέταση του εγκεφαλονοτιαίου υγρού. Δηλαδή βάζουμε κάτω στην πλάτη μια βελονίτσα, βγάζουμε το υγρό γύρω το εγκεφαλονοτιαίο, το στέλνουμε στο εργαστήριο και μας λέει πόσο τάου και πόσο αμυλοειδ έχει.
Και τώρα, εδώ και μερικούς μήνες, έχουμε τη δυνατότητα να ανιχνεύσουμε το αμυλοειδές με εξετάσεις αίματος και πολύ σύντομα θα έχουμε εξετάσεις αίματος για τάο. Άρα είμαστε σε μια φάση που μπορεί να ξέρουμε αρκετά καλά πόσο άμυλο και πόσο τάο έχει κάποιος στον εγκέφαλό του. Ρωτώντας προηγουμένως για το πόσοι πάσχουν από αυτή τη νόσο, αναφερθήκατε και συμπεριλάβατε τους φροντιστές. Μπορείτε να μας μιλήσετε για τις επιπτώσεις στις οικογένειες και τους φροντιστές των ασθενών? Ναι, βέβαια. Πολύ σημαντικοί είναι οι φροντιστές. Εμείς γενικά την άνοια την πλησιάζουμε σαν πάθηση μιας οικογένειας. Στο MCI ο φροντιστής συνήθως δεν έχει πολλά να κάνει. Παρακολουθεί, βλέπει τι γίνεται, προσπαθεί να υπάρχει ασφάλεια κτλ. Στην ήπια άνοια επίσης ο φροντιστής καλείται να βοηθήσει την καθημερινότητα. Γίνεται ένα είδος peripheral brain, να του υπενθυμίζει, να τον βοηθάει να ψωνίζει, να βοηθάει να μαγειρεύει. Δηλαδή η ανάμειξη του φροντιστή είναι σχετικά ήπια και δεν είναι βεβαρημένη. Όσο προχωράει η έκλειψη λειτουργικότητας, τόσο πιο πολύ μπαίνει ο φροντιστής στη μέση. Και βέβαια είναι και η σχέση του ασθενούς με τον φροντιστή που έχει σημασία. Γιατί υπάρχουν περιπτώσεις που μπορεί η σχέση τους πριν την άνοια να μην ήταν πολύ καλή. Ή μπορεί να είναι η σχέση να είναι υπερβολικά καλή. Πιστέψτε το, υπάρχει και αυτό. Μάλιστα. Οπότε σαν κλινική, εμάς μας ενδιαφέρει να δούμε ποια είναι η σχέση της οικογένειας ή του φροντιστή με τον ασθενή και τι μπορεί να κάνουμε να βοηθήσουμε τον φροντιστή για να αντιμετωπίσει αυτά τα οποία έχει μπροστά του. Αυτό είναι συνήθως education, δηλαδή ενημέρωση. Η πιο συχνή ενημέρωση είναι γύρω από τα νευροψυχιατρικά συμπτώματα. Δηλαδή, αν ο άλλος φωνάζει και σε προσβάλλει, να μην το παίρνεις προσωπικά. Άρα, ενημέρωση των συμπτωμάτων και ότι ποια είναι αντιμετωπίσιμα και ποια χρειάζεται απλώς υποστήριξη. Το άλλο είναι η ρουτίνα, πάρα πολύ σημαντική από νωρίς. Οι ασθενείς μπορεί να μην θυμούνται μια λίστα λέξεων να τους τα πούμε, αλλά θυμούνται τι κάνανε χθες. Και άμα σήμερα δεν κάνουν αυτό που κάνανε χθες, υπάρχει πρόβλημα. Άρα η ρουτίνα είναι κάτι πολύ σημαντικό και ιδιαίτερα η ρουτίνα να στηθεί από σχετικά νωρίς και να έχει πολλούς φροντιστές. Άρα ο φροντιστής χρειάζεται και ρουτίνες να κάνει, αλλά και να δημιουργήσει ένα περιβάλλον υποστήριξης που δεν είναι μόνο ένα άτομο, αλλά που συνδυάζει πολλά άτομα, ώστε ο ασθενής να συνηθίσει να έχει βοήθεια ή να έχει άλλα άτομα να είναι γνώριμα και να αισθάνεται ασφαλή. Και επίσης ο φροντιστής πρέπει να έχει ανάσα, ξεκούραση. Και πάλι έχουμε φροντιστές που όντως τους θεωρώ ήρωες, οι οποίοι δεν αποχωρίζονται τον ασθενή. Για μένα κάποια στιγμή εξαντλούνται και θύρουν τον εαυτό τους πάρα πολύ. Πρέπει να φροντίζουμε και το φροντιστή. Όσον αφορά τη θεραπεία, υπάρχει για αυτή την ασθένεια? Υπάρχουν δύο ειδών φαρμάκων. Φάρμακα τα οποία τα έχουμε εδώ και πολύ καιρό. Είναι φάρμακα που λέγονται αναστολής χολινεστεράσης, τα οποία απελαττώνουν τη λειτουργικότητα της χολινεστεράσης και βοηθάνε λίγο τη μνήμη. Αυτά είναι η ντονεπεζίλη, η ρεβαστιγμίνη, υπάρχουν στην Ελλάδα σε διάφορες μορφές. Αυτά βοηθάνε λίγο more or less προσωρινά για μερικούς μήνες, αλλά τα χρησιμοποιούμε γιατί βοηθάνε στους περισσότερους κατά κάποιο βαθμό. Υπάρχει ένα άλλο φάρμακο που λέγεται μεμαντίνη, και αυτό υπάρχει στην Ελλάδα, το οποίο το δίνουμε σε πιο προχωρημένα στάδια, δηλαδή όταν έχει αρχίσει να χρειάζεται υποστήριξη στην καθημερινότητα, στο μέτριο στάδιο, moderate dementia, δίνουμε μεμαντίνη. Αυτά τα φάρμακα είναι, όπως λέμε, συμπτωματικά. Επίσης μπορεί να δώσουμε φάρμακα για καλυτέρευση ύπνου, για αντιμετώπιση της κατάθλιψης, του άγχους, της ανησυχίας κτλ. Όλα αυτά τα φάρμακα δεν είναι θεραπείες, αλλά αλλοιώνουν, καλυτερεύουν την πορεία. Αυτά τα φάρμακα δηλαδή βελτιώνουν τα συμπτώματα, δεν επιβραδύνουν την εξέλιξη της νόσου. Ακριβώς. Βέβαια θα προσθέσω ότι αυτά που μπορεί να επιβραδύνουν την νόσο και σε αυτό το στάδιο είναι ο πιο σωστός έλεγχος της πίεσης ή του ζαχάρου. Ας πάμε τώρα σε μια καινούρια μορφή φαρμάκων που έχουν εμφανιστεί εδώ και 2-3 χρόνια. Είπαμε ότι υπάρχει η λεγόμενη αμυλοειδής υπόθεση και εδώ και πολλά χρόνια οι πολλές φαρμακευτικές εταιρείες έχουν δημιουργήσει φάρμακα τα οποία βγάζουν τα αμυλοειδή από τον εγκέφαλο.
Η τελευταία μορφή αυτών είναι μονοκλονικά αντισώματα. Ουσιαστικά αυτά είναι μόρια, molecules, τα οποία μπαίνουν ενέσιμα στον οργανισμό, ενδοφλεβίους, πάνε στον εγκέφαλο, κολλάνε απάνω στα amyloids και επειδή είναι αντισώματα καλούν το νοσοποιητικό σύστημα να βγάλει, να καταστρέψει τα αμυλοειδή, να τα βγάλει από τον εγκέφαλο. Και όντως είναι πάρα πολύ αποτελεσματικά. Δυστυχώς, το τι βλέπουμε κλινικά δεν συμβαδίζει με την πλήρη απομάκρυνση των αμυλοειδών σε αυτό το στάδιο, στο συμπτωματικό στάδιο. Δηλαδή, δεν αντιστρέφονται τα συμπτώματα. Δεν σταματάει η πρόοδος της αρρώστιας. Απλώς καθυστερεί λίγο η πρόοδος των συμπτωμάτων, υπολογίζουμε 9 με 12 μήνες περίπου. Άρα το ερώτημα είναι μήπως αυτά τα φάρμακα θα είναι πιο αποτελεσματικά εάν δοθούν 5-10 χρόνια πιο πριν, όταν ο άνθρωπος έχει αμυλοειδή στον εγκέφαλο, αλλά δεν έχει κανένα σύμπτωμα. Και αυτές οι μελέτες γίνονται αυτή τη στιγμή. Σε μερικά χρόνια θα ξέρουμε για αυτά τα φάρμακα και μπορεί, αν όντως είναι αποτελεσματικά, θα είναι επαναστατικό. Θα δούμε τι θα γίνει. Αλλά για την ώρα αυτά τα φάρμακα τα δίνουμε πολύ προσεκτικά, γιατί επίσης δημιουργούν αιμορραγίες, μικροαιμορραγίες και μικροεδήματα στον εγκέφαλο, τα οποία συνήθως είναι παροδικά, συνήθως δεν είναι προβληματικά. Άρα χρειάζεται πολύ στενή παρακολούθηση. Όταν δίνουμε αυτά τα φάρμακα, κάθε μερικούς μήνες κάνουμε ένα επαναληπτικό MRI για να βεβαιωθούμε ότι δεν εμφανίζονται μικροαιμορραγίες. Θα μπορούσε η επιστήμη να φτάσει σε μία λύση στην αντιμετώπιση του Αλτσχάιμερ? Κοιτάξτε, ας ξεκινήσουμε από την ελπίδα που υπάρχει σήμερα. Αυτή τη στιγμή η αντιμετώπιση της άνοιας και του MCI το 2025 είναι πολύ καλύτερη από την αντιμετώπιση πριν από 10 και 20 χρόνια. Έτσι. Άρα μην ξεχνάμε ότι μπορούμε τώρα να κάνουμε πάρα πολλά. Και διαγνωστικά και υποστηρικτικά και θεραπευτικά, και δεν πρέπει να χάνουμε αυτό, να λέμε ότι δεν θα πάω στο γιατρό, you can't do anything. Untrue. Είναι πολλά που μπορεί να κάνει. Τώρα θα υπάρξει κάποια λύση? Μπορεί. Εάν τύχει και όντως το πρόβλημα είναι τα αμυλοειδή και σε 3-4 χρόνια φανεί ότι αυτά τα φάρμακα όντως σταματάνε την πορεία, αλλά πρέπει να δοθούν πιο νωρίς, σιγά σιγά αυτά τα φάρμακα θα είναι ενέσιμα. Επίσης, σε μερικούς μήνες θα ακούσουμε τις πρώτες μελέτες που εξετάζουν εάν αυτά τα GLP-1 φάρμακα βοηθάνε την άνοια κατά Αλτσχάιμερ. Αυτά θα ανακοινωθούν τα πρώτα αποτελέσματα, νομίζω τέλη Νοεμβρίου, αρχές Δεκεμβρίου. Ευχόμαστε να έχουμε τα επιθυμητά αποτελέσματα. Τώρα, όσον αφορά την πρόληψη, εάν ένας από τους γονείς μου πάσχει από Αλτσχάιμερ, τι μπορώ να κάνω για να μειώσω τον κίνδυνο εμφάνισης της νόσου? Πολύ σωστή ερώτηση. Υπάρχουν πολλές μελέτες τώρα που δείχνουν ότι είναι ένα πακέτο παρεμβάσεων που κάποιος πρέπει να σκεφτεί. Ξεκινάμε από το λεγόμενο στην Αμερική brain health and heart health, είναι το ίδιο περίπου. Δηλαδή ό,τι ξέρουμε για την καρδιά όσον αφορά χολυστερίνη, υπέρταση, κάπνισμα, υπέρβαρος, διαβήτης, αφορά και τον εγκέφαλο και την νευροεκφύλιση του εγκεφάλου. Άρα πρέπει να πηγαίνουμε στην πρωτοβάθμια περίθαλψη. Πρέπει να ελέγχουμε την πίεσή μας σημαντικά. Δηλαδή από το 12 πρέπει να είναι και κάτω, πρέπει να είναι το πάνω νούμερο. Το δεύτερο είναι η φυσική άσκηση. Επανειλημμένως έχει φανεί ότι η φυσική άσκηση διατηρεί τον εγκέφαλο. Τώρα θα μου πείτε τι φυσική άσκηση. Χρειάζεται ένα μίνιμουμ μερικές ώρες την εβδομάδα. Μπορεί να είναι κάτι απλό, δηλαδή έστω και λίγο βοηθάει. Αν θέλουμε να έχουμε μεγάλη επίπτωση, τότε πρέπει να έχουμε πολύ πιο καλό πρόγραμμα. Η διατροφή παίζει ρόλο? Η διατροφή είναι το επόμενο. Εμείς είμαστε τυχεροί στις ελληνικές κοινότητες, γιατί γενικά τρώμε καλά. Η λεγόμενη μεσογειακή δίαιτα έχει σημασία. Όχι πολύ κρέας, όχι λίπη, λίγο τυρί, πολλά φρούτα, λαχανικά. Αυτά είναι πολύ σημαντικά. Το άλλο είναι η πνευματική άσκηση. Δηλαδή να μην κάθεται ο άνθρωπος σπίτι και να βλέπει τηλεόραση. Μιλάμε για ανθρώπους που δεν έχουν άνοια. Να βγαίνουν από το σπίτι, να πηγαίνουν σε ένα μουσείο, να κάνουν κάτι το οποίο θα τους ασκήσει πνευματικά. Και το τελευταίο κομμάτι είναι η κοινωνική αλληλεπίδραση. Ναι, και αυτό πάλι νομίζω στις ελληνικές κοινότητες πολλές φορές δεν καταλαβαίνουμε γιατί πάμε όλοι για καφέ 5 φορές την ημέρα, αλλά αυτό είναι καλό γιατί υπάρχει social engagement. Μάλιστα.
Και να κλείσουμε με μια πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση. Τι σας έχει διδάξει προσωπικά η ενασχόλησή σας με τα μυστικά του ανθρώπινου εγκεφάλου? Ναι, είναι πολύ ωραία ερώτηση. Το σημαντικό για μένα είναι να αναγνωρίσουμε ότι όλες αυτές οι παθήσεις μπορούμε κάτι να κάνουμε. Επειδή θεωρούμε τον εγκέφαλο μυστήριο, επειδή θεωρούμε ότι δεν τον καταλαβαίνουμε, ίσως υπάρχει αυτή η τάση να μην θέλουμε να σκεφτούμε τι γίνεται όταν ο εγκέφαλος έχει βλαφτεί ή δεν είναι πολυλειτουργικός. Αλλά είμαστε μακριά τώρα από εκεί που θα μάθουμε τα μυστικά, γιατί δεν έχουμε τα κατάλληλα εργαλεία. Με τις απεικονίσεις μπορεί να δούμε στο 1/1000, αλλά πολύ λειτουργικότητα του εγκεφάλου είναι 100 φορές πιο μικρό. Άρα για μένα πρέπει να το δει κανείς πολύ πρακτικά. Με ενδιαφέρει οι ασθενείς να πηγαίνουν καλά. Θέλω να τους δίνω καλές συμβουλές. Θέλω να τους εξηγώ τι θεραπείες υπάρχουν, ποιες να πάρουν, τι κίνδυνοι υπάρχουν για κάθε θεραπεία και να δημιουργώ μαζί τους μία σχέση υποστήριξης, γιατί πολλούς ασθενείς μου τους έχω μαζί και 1-2 δεκαετίες. Δόκτωρ Λικέτσο, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χαρά μου μεγάλη. Καλή επιτυχία με αυτό που κάνετε, με το πρόγραμμά σας. Το Αλτσχάιμερ μας δείχνει τα όρια της μνήμης και πόσο σημαντική είναι η συνεχής αναζήτηση γνώσης και λύσεων. Καθώς η επιστήμη προχωρά και μεγαλώνει η ελπίδα για αποτελεσματικές θεραπείες και καλύτερη πρόληψη, είναι σημαντικό να ενισχύουμε την ενημέρωση, να στηρίζουμε τη φροντίδα και να διασφαλίζουμε την αξιοπρέπεια των ανθρώπων που ζουν με την νόσο. Ευχαριστούμε που ακούσατε το Σύνοψης. Θερμές ευχαριστίες στον Δόκτωρ Κωνσταντίνο Λικέτσο. Στην παραγωγή, ο Στυλιανός, η Ξένια και η Ήδη. Κάντε subscribe στα Apple Podcast, Spotify, Google Podcast ή σε όποια άλλη πλατφόρμα. Επισκεφτείτε τη σελίδα μας thepotland.com και βρείτε μας ως Σύνοψης Podcast στο Facebook, Instagram και LinkedIn.